Καλώς ήλθες, κυβερνήτα. Έχεις άδεια εισόδου στα ψηφιακά αρχεία των ρομπότ του σκάφους. Περιμένω την επιλογή σου. Ο αυτόματος ή ο αυτόματος πιλότος του Axiom επιβλέπει την ασφάλεια των επιβατών και την οργάνωση του ταξιδιού για περισσότερα από 700 γήινα χρόνια. Εξοπλισμένος με ένα αναβαθμισμένο ηλεκτρονικό υπολογιστή της BNL, ο χειρισμός του σκάφους για αυτόν είναι παιχνίδι. Είναι διαθέσιμος με θέσεις για 2 ποτήρια. Βρίσκεται στο χώρο αναψυχής και έχει διάφορα ρηγές σχέδια. Το Umbrella Bot προσφέρει στους επιβάτες δροσερή σκιά και προστασία από τις καυτές ακτίνες του συνθετικού ήλιου. Τώρα διατίθεται και με σπρέι για μαύρισμα. Κανένα άλλο ανδροειδές ρομπότ δεν είναι πιο προηγμένο από τον εξωγήινο βλαστικό αποτιμητή. Χρησιμοποιήθηκε στη γη με απόρριτες οδηγίες. Είναι οπλισμένο με ένα ιοντικό canonic βάζαρ και είναι εξουσιοδοτημένο να χρησιμοποιήσει βία. Επίσης, του αρέσει να περιείπταται στην παραλία. Το ρομπότ Aifer του Axiom εκτείνει τον έλεγχο της ασφάλειας σε όλο το σκάφος, μεταφέροντας διαταγές άμεσα από τον αυτόματο στους φροντιστές και τους φρουρούς. Επίσης, φτιάχνει καφέ και φέρνει τα ρούχα από το καθαριστήριο μετά από ανάλογη διαταγή. Οι οδηγίες του μικροβιοεξολοθρευτή είναι να καθαρίζει όλα τα ξένα μολύνοντα υλικά. Μεταφέρει στην πλάτη ένα ψεκαστήρα με απολυμαντικό και μία μονοπεριστροφική συσκευή τριψίματος. Η πατέντα για τη σφαίρα γυροσκοπικής κίνησης ή κυλιόμενης μπάλας βρίσκεται σε εκκρεμότητα. Το αισθητικό bot έχει πολλαπλά χέρια ώστε να βγάζουν φρύδια, να χτενίζουν, να ξυρίζουν και να αποτριχώνουν τέλεια. Η φωνητική του λειτουργία παρέχει πάνω από 800 φιλοφρονήσεις όπως «Είστε υπέροχοι» και «Είσαι κούκλος». Έχοντας τη σφραγίδα έγκρισης του Διαστημικού Ινστιτούτου Καταναλωτών, το σκουπομπότ είναι ένας εξαιρετικός καθαριστής. Τίποτα δεν είναι ακατόρθωτο για τα διπλά ρολά τριψίματος και το διαφανές δοχείο συλλογής σκόνης. Αυτή η συσκευή δεν καθαρίζει τζάμια. Αυτή η συσκευή δεν είναι επίσημο μέλος του πληρώματος του Axiom. Χρησιμοποιήθηκε στη γη σαν μέρος της επιχείρησης καθαρισμού. Το ρομπότ του Wall-E θεωρείται ξεπερασμένο, διασπαστικό και έχει μόνιμη δυσλειτουργία. Έχει προσωπικότητα και ένα παράλογο ενδιαφέρον για musical. Με βραβευμένη τεχνολογία γυαλίσματος, το Stilvobot γυαλίζει το εσωτερικό του Axiom σε τέτοιο βαθμό που οι επιβάτες μπορούν να δουν την αντανάκλασή του στους διαδρόμους. Γι' αυτό το λόγο, η By & Large πρόσφατα κατάργησε την κατηγορία καθρεφτομπότ. Μέλος της ιατρικής μονάδας άμεσης δράσης του Axiom, το Apinidobot παρέχει επίγουσα καρδιακή βοήθεια με το άγγιγμα ενός αισθητήρα. Οι επιβάτες είναι ήσυχοι ξέροντας ότι όλες οι μονάδες είναι σε επιφυλακή τα βράδια που υπάρχει μπριζόλα στο μενού. Το μασαζομπότ έχει διπλά παλμικά σημεία μασάζ για τη μείωση του στρες και του πόνου σε 3 θεραπευτικές θέσεις: σουηδικό, σιάτσου και λομιλόμι. Καθώς υπάρχει σε εκκρεμότητα αντιδικία λόγω δυσλειτουργίας, η μέθοδος με τις ζεστές πέτρες έχει απενεργοποιηθεί. Το Photobot ποτέ δεν θα αφήσει τους επιβάτες στο σκοτάδι, καθώς έχει μια λάμπα αλογόνου 120 W, 2 θέσεων, έντονου χρώματος. Το Dadabot, διαθέτοντας στοργικά χέρια καθώς και άμεσες ηρεμιστικές ικανότητες, επιβλέπει τους πιο μικρούς επιβάτες του Axiom 25 ώρες την ημέρα, 7 μέρες την εβδομάδα. Έχει ένα πολυγλωσσικό τσιπ και μπορεί να ηρεμήσει τα παιδιά σε 47 διαλέκτους. Ένα πλήθος tennis bot παγκόσμιας κλάσης είναι διαθέσιμα στους επιβάτες του Axiom που θέλουν έναν αξιόλογο αντίπαλο στο γήπεδο. Οι επιβάτες μπορούν να προγραμματίσουν το παιχνίδι για νίκη, ήττα ή ισοπαλία, ώστε τίποτα να μην εξαρτάται από την τύχη ή τις ικανότητες. Εξειδικευμένοι τεχνίτες ρομπότ, γνωστά σαν βαφομπότ, δουλεύουν για να κρατάνε όλες τις επιφάνειες του σκάφους φρεσκοβαμμένες. Το σύστημα διανομής βαφής προσφέρει εκατοντάδες χρώματα. Το
ρομπότ Γενικός Οριστικός Υπεύθυνος Οχετού Λύτρωσης Axiom ή WOLA έχει διαταγές να διαχειρίζεται μεγατόνους μη αναλώσιμων απορριμμάτων από τα καταστρώματα των επιβατών και εγγυάται ότι δεν έχει καθόλου προσωπικότητα. Όταν οι επιβάτες κατευθύνονται προς το γήπεδο γκολφ, έχουν παρέα ένα ρομπότ που παίζει γκολφ και οι άστοχες μπαλιές ανήκουν στο παρελθόν. Τα ρομπότ για μεταφορά εξαρτημάτων χρεώνονται εξτρά. Μία στρατιά από αξιόπιστα service bot χρησιμοποιούνται σε όλα τα τμήματα για αξεπέραστες υπηρεσίες συντήρησης. Παρούσα κατάσταση, όλη η μονάδα επισκευάζεται. Παρακαλούμε για επισκευές αποτανθείτε σε ένα φροντιστή. Ρομπότ που χρησιμοποιείται για ακραίες καταστάσεις ανύψωσης. Τα γερανομπότ του Axiom χρησιμοποιούνται για ανύψωση και μετακίνηση φορτίων καθημερινά. Επίσης είναι φοβεροί ξύστες πλάτης. Το Amberombot κινείται συνεχώς και είναι η άμυνα του Axiom ενάντια στις βλάβες μπαταριών και διακοπές ρεύματος που μπορούν να προκαλέσουν σοβαρά προβλήματα στο σκάφος. Οι μπαταρίες πωλούνται χωριστά. Οι επαγγελματίες Chef-Bot χρησιμοποιούνται στα χιλιάδες σημεία διατροφής πάνω στο Axiom και ετοιμάζουν απαράμιλη κουζίνα για κάθε επιβάτη. Ο συνδυασμός γύρισμα τηγανίτας χέρι για τηγάνισμα πρέπει να αντικαθίσταται κάθε 10.000 γεύματα. Τα Spray Bot παρέχουν σχολαστική απολύμανση για οχήματα που επιστρέφουν από εξερευνήσεις σε μακρινά ηλιακά συστήματα. Τα Spray Bot πρόσφατα δημιούργησαν σωματείο και πρέπει να έχουν διάλειμμα μίας ώρας για μεσημεριανό και εισφορές σε συνταξιοδοτικό πρόγραμμα. Οι επιβάτες δεν χρειάζεται να σηκώσουν το δαχτυλάκι τους για να δακτυλογραφήσουν τα προσωπικά τους έγγραφα. Η στρατιά από γραφομπότ του Axiom παρέχει 100% ακρίβεια σε χρόνο ρεκόρ. Αν προγραμματιστούν κατάλληλα, η ομάδα μπορεί να κάνει συμβολεογραφικές πράξεις. Το φαγητομπότ είναι απαραίτητο για να διατηρηθεί το θερμιδικό όριο των επιβατών. Το ρομπότ διανέμει μια νόστιμη ποικιλία από διάφορες τροφές και όλα έρχονται μέχρι την πολυθρόνα σας. Όποτε πρέπει να κατασκευαστεί ένα εργαλείο, να κολληθεί μια ασπίδα ή να χτιστεί ένας φάρος, το συγκολλητομπότ Bernie ανάβει τη δάδα. Σημείωση. Αυτή η μονάδα έχει μετατεθεί στον χώρο αναψυχής. Τα VTOBot βρίσκονται συνεχώς σε κίνηση για να παρέχουν υδραυλικές υπηρεσίες σε διψασμένα ρομπότ και εξοπλισμό. Για την ασφάλειά σας, τα VTOBot και τα POTOBot γεμίζουν τώρα σε διαφορετικά υπόστεγα. Η ασφάλεια στο σκάφος είναι καλύτερη από ποτέ, χάρη στα ασύγκριτα SecurityBot που φρουρούν συνεχώς τους χιλιάδες επιβάτες του Axiom. Η μονάδα μπορεί επίσης να κάνει κρατήσεις για δείπνο όταν ο υπεύθυνος βρίσκεται σε διάλειμμα. Τα POTOBot είναι έτοιμα να ικανοποιήσουν όλες τις ανάγκες των επιβατών. Μοντέλα για άμεση χρήση συμπεριλαμβάνουν το HymoBot, CafeBot, SodaBot, Αναψυκτομπότ, Granitobot και CappuccinoBot.